πάνω από το γόνα να σκοτώσω τη τριγώνα που είναι πάνω από το γόνα. Το τελευταίο βράδυ πριν την νηστεία της Σαρακοστής όλα επιτρέπονται στο έθιμο των Κοζανιτών και πρώτα απ' όλα τα πιπερά τα τραγούδια. Γύρω από τη φωτιά πλήθος κόσμου, ανάμεσά τους ο βουλευτής Θόδωρος Κασίμης και ο πρόεδρος της ΚΕΔ και Πάρης Κουκουλόπουλος που έσυραν το χορό. Το ολονύχτιο γλέντι είχε διαδεχθεί την απογευματινή παρέλαση των μασκαράδων στους δρόμους της πόλης, εκεί όπου η επικαιρότητα συνάντησε τη σάτυρα. Από τις μιμήσεις δεν θα μπορούσε να λείπει η δίκη της 17 Νοέμβρη και οι πρωταγωνιστές της. Για το διάσημο μπουρανί του Τυρνάβου τα